Γιάννη, έχεις τραυματιστεί ποτέ? Εδώ έχω χτυπήσει. Και εδώ. Όταν ήμουν μωρό, έτρεχα και χτύπησα στη γωνία στο τζάκι και έκοψα εδώ. Ήταν σε πλατεία. Εκεί όπως ήταν έκανα ποδήλατο και έτρεχα. Πήγα να δω τι έχω. Είδα ότι μου είχε σκιστεί κάτι σαν το δέρμα. Και σπάω το πόδι μου. Και πόνασε πολύ. Με φρόντιζε η μαμά μου. Με φρόντιζε η μαμά και ο μπαμπάς και τα κατάφερα. Οι συμμαθητές μου συνήθως με κορόιδευαν και ένιωθα πάρα πολύ άσχημα γι' αυτό. Στους γονείς μου δεν το είπα ποτέ. Σίγουρα μεγαλώνοντας η φράση «το κινεζάκι τρως πολύ ριζάκι» ήταν κάτι που άκουγα καθημερινά στην παιδική μου ηλικία. Στα 25 μου χρόνια έλαβα ένα γράμμα από κάποιον με τον οποίο είχα μία σχέση και με αποκαλούσε Νόθα. Αυτό ήταν κάτι που με στιγμάτισε για αρκετά χρόνια. Το διαζύγιο των γονιών μου και το κακό κλίμα στο σπίτι λόγω της εντάσεως που υπήρχε, νομίζω είναι κάτι που θα με ακολουθεί σε όλη μου τη ζωή. Δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί τα άλλα παιδάκια με κοροϊδεύανε για κάτι το οποίο ήμουν διαφορετικό από εκείνους. Άρα τι ήμουνα, ένας άγνωστος χ. Να πω την αλήθεια, το νιώθω πολλές φορές να υπάρχει κάπου κρυμμένο μέσα μου. Τουλάχιστον προσπαθώ να το ξεπεράσω. Η πρωτοβουλία για την υγεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ενισχύεται και στον τομέα της ψυχικής υγείας με αιχμή τη φροντίδα των παιδιών και των νέων σε όλη τη χώρα. Ψυχική υγεία. Όλοι μεγαλώσαμε ξέροντας το νους υγιής, εν σώματι υγιή. Αν κάτι καλό, που τίποτε καλό δεν έχει βγει από τον κορονοϊό, αλλά αν κάτι καλό βγήκε, είναι ότι αρχίζει πλέον και φεύγει το στίγμα, το οποίο είναι κολλημένο με τα θέματα ψυχικής υγείας. Είμαστε εδώ λοιπόν, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, μέσα πάντα από τις δυνατότητές μας, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να βοηθήσουμε τις υποδομές, ώστε να μπορεί ο κόσμος ελεύθερα να μιλήσει, αλλά και να βρει τους κατάλληλους ανθρώπους που έχουν τις ικανότητες να τους βοηθήσουν για θέματα ψυχικής υγείας και να μην φοβούνται να μιλήσουν για αυτό και να κοιτάξουν να βρουν βοήθεια. Σε συνεργασία με το Child Mind Institute των Ηνωμένων Πολιτειών και ελληνικούς φορείς και με την υποστήριξη του Υπουργείου Υγείας, βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη η ανάπτυξη ενός πρότυπου δικτύου αναφοράς για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Across the world, millions of children struggle with mental health or learning challenges. If they get treatment early, their lives can change in incredible ways. The Child Mind Institute is very excited to partner with the Stavros Niarchos Foundation and with healthcare professionals across Greece on this very exciting initiative, the Child Mental Health Initiative, that will hopefully change the lives of children across the country. Η πρωτοβουλία θα συνδυάσει διεθνή και εγχώρια τεχνογνωσία για τη δημιουργία νέων εκπαιδευτικών προγραμμάτων, την ανάπτυξη κλινικής τεχνολογίας, την ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών και την αντιμετώπιση σύνδετων περιπτώσεων. Είναι ευρέως αποδεκτό ότι δεν υπάρχει υγεία χωρίς ψυχική υγεία. Πόσο μάλλον όταν αναφερόμαστε σε ιδιαίτερα ευαίσθητους πληθυσμούς όπως είναι τα παιδιά και οι έφηβοι. Οι επιπτώσεις των ψυχικών προβλημάτων είναι σύνθετες και μπορεί να επηρεάσουν τη ζωή στο σπίτι, στο σχολείο, την οικογένεια, τους φίλους, ίσως να έχουν αντίκτυπο και στην ενήλικη ζωή. Έχω την χαρά και την τιμή να έχω γνωρίσει και να συνεργάζομαι με εξαιρετικούς επιστήμονες του Child Mind Institute. Η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος να προσφέρει το έδαφος για συνεργασία συναδέλφων από όλη την Ελλάδα και του CMI είναι την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ερευνητική, κλινική εμπειρία και τεχνογνωσία με έμφαση τη δημιουργία προγραμμάτων έγκαιρης παρέμβασης και πρόληψης. Γνώμονος είναι πάντα το συμφέρον του παιδιού. Η ψυχική υγεία είναι ένα ζήτημα που μας αφορά όλους και μαζί θα βρούμε τους τρόπους να τη διασφαλίσουμε. Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Επίκεντρο ο άνθρωπος.